μαλώναμε για το πολιτικό. Αλλά γιατί μαλώνατε? Για τον Ολυμπιακό λέει. Τι λέγατε για το ξύλο? Τριλέπε μου, Ολυμπιακέ μου, Ολυμπιακός, Ολυμπιακός. Αυτή γιατί κάθεται έτσι εγώ μαζί? Σαν Παναθηναϊκή μου φαίνονται. Ούτε λίγα ποτέ. Ολυμπιακέ, ομάδα, ομαδάρα μου. Μεγάλη μου, Ορφάντρα μου. Ολυμπιακάρα μου. Ολυμπικ. Θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Όνειρο ζώμη με ξυπνάτε. Τι έγινε παιδιά?